Το όνειρό μας έγινε πραγματικότητα. Τέλος γνωρίζουμε μία από τις πιο όμορφες χώρες του κόσμου, την Ελλάδα. Κατά τη διάρκεια των 27 ημερών που ταξίδεψε σε διάφορα μέρη της Ελλάδα, ήμασταν πολύ καλά αντιμετωπίζεται από τους ανθρώπους που γνωρίζουμε. Ρεσεψιονίστ ξενοδοχεία, οδηγούς, η αστυνομία, καπετάνοι σκάφους, πολιτές, σερβιτόροι, τα παιδιά, τους νέους, ενήλικες και ηλικιωμένους μας έκανε να νιώσουμε πόσο η Ελλάδα είναι αλλά περισσότερο από τη χώρα, τους ανθρώπους της, είναι ότι είναι ιδιαίτερη. Η φυσική και ιστορική ομορφιά αξίζει ένα σημαντικό γεγονός στην Αθήνα, τη Σαντορίνη, την Άξο, τη Σύρο, την Τίνο, τη Μύκονο και τη Χαλκίδα είναι μεταξύ μερικών από τα μέρη που γνωρεί. Αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι δεν ήξεραν ότι ήμασταν εκεί για να ξέρετε τα πάντα. Τι είχε σπουδάσει στα σχολεία της Βραζιλίας, που είναι η χώρα μας, όλοι έχουμε ερευνήσει την ιστορία. Ναι, είμαι εκδότης περιοδικού και ειδικό πρόγραμμα επεξεργασίας με στόχο την τουριστική και τα χαρακτηριστικά του κάθε λαός, έθνος, πόλη, χωριό. Δεν έχει σημασία που, και το μεγάλο μας έργο να ξεκινήσει ένα ιστορικό ταξίδι τόσο μεγάλο και σημαντικό θα μπορούσε να είναι το λίκνο του δυτικού πολιτισμού, η όμορφη Ελλάδα. Εμείς πόδια, τα πόδια, πανί, να πετάξει, να φάει, γυρισμένοι και φωτογραφήθηκαν και το τέλος όλων. Όταν επέστρεψε στη χώρα μας, τη Βραζιλία, είχε μια μεγάλη βεβαιότητα στις καρδιές. Λίγες μέρες έχουν περάσει από την άφιξή μας και πέρα από την νοσταλγία που είμαστε ήδη σε κάθε τόπο που επισκεπτόμαστε, ξέρουμε ότι θα επιστρέψουμε σε αυτό το υπέροχο χώρας. Εδώ είναι Ζριστίνα και ο Φάμπιο Μπρίτο. Τέλος κάνουμε μια σημείωση. Εμείς δεν μιλούν τη γλώσσα σας. Έτσι χρησιμοποιούν το Google μεταφραστή σύστημα φωνητικής και ελπίζουμε ότι τα λάθη και τις αποτυχίες συγχωρεύθηκε παρόλες τις βίντεο είναι στα πορτογαλικά γλώσσα που ομιλείται στη Βραζιλία. Ότι η χώρα μας που παρακολουθούν τα βίντεο μας που χρησιμοποιούν το αυτόματο μεταφραστή YouTube γιατί